να κάνω και voice over τις 2 τελευταίες μέρες. Πήγαμε στη Μονή Βλαχερνών και βρήκαμε και κάτι πάπιες όπως βλέπετε και έπρεπε να ανέβουμε όλη αυτή την ανηφόρα. Σε κανένα που έχει τα τζετ να σταματήσει να μας πάρει. Για να πάμε να κάτσουμε σε ένα μαγαζί με θέα και να φάμε. Αυτή εδώ πέρα ήταν η θέα που από κάτω περνούσαν τα αεροπλάνα. Και όλοι οι τουρίστες βγάζανε βίντεο και φωτογραφίες λες και δεν έχουν ξαναδεί αεροπλάνο στη ζωή τους. Και μετά πήραμε και το λεωφορείο όπως και στην αρχή και σας έδειχνα επειδή φαινόταν η θάλασσα. Και ναι, είχαν πάει στο κέντρο της Κέρκυρας εκείνη την μέρα για μονοήμερη. Την πόλη της Κέρκυρας πιο βράδυ δεν μπορούσα να σας τη δείξω γιατί δεν είχε άλλο λεωφορείο, ήταν το πιο αργό που μπορούσαμε να πάρουμε. Την επόμενη μέρα είχαμε μια κρουαζιέρα Παξούς και αντίπαξου με αυτό το πλοίο και κάναμε και βόλτα, φάγαμε, γενικά είχαμε χρόνο στους Παξούς και στους αντίπαξους κάναμε μπάνιο και σας δείχνω και στιγμιότυπα, είχε κάτι τέλεια νερά γαλαζοπράσινα και σε κάτι σπηλιάς πήγαμε.